Πάμε. Ναι. Αρχίζει σήμερα η αμπρία του πρωταθλήματος της ΑΕΠ Καρδίτσας. Τα λαμόγια της ΕΠΣ. Ο κύριος Παλάσκας, ο Πάπαρης και ο Λέκας είναι όλα τα παιχνίδια. Φέτος έχουν σκοπό να βγάλουν την ΑΕΠ Καρδίτσα το σκάρλο με πολλές μεταγραφές και πολλά εκατομμύρια. Αλλά ο Καρασκάκης υπέρσι αδικήθηκε, είχε 89 πόντους και έχασε 0-2 από τον Ταυροπό με 2 γκολ offside και πέραν τα ανύπαρκτα τον κύριο Κουτίνο. Φέτος ο Καρασκάκης θα πάει στη Δέλτα μετά τη σημερινή νίκη και θα κερδίσει 0-5. Ο Καρασκάκης είναι μια ομάδα που έχει Κατέρι και Ραούλ, πολύ μεγάλους παίκτες μέσα, τον Τάντο, τον Γιώργο. Τα Λαμόγια, η Σούπερ Λίγκα, η Άλφα Εθνική, ξεπλέ χρήμα, Χασίσια, Ηρωίνης και Πεστόλες, ο Μαρινάκης, τον Μπέο και Έμπο. Πρέπει να διαιρεθεί η Σούπερ Λίγκα και να τις πάρει τις ομάδες ΕΠΟ για να ορίζει ο διαιτητής μία μέρα νωρίτερα και να είναι παρατηρητής δευτερός και η αστυνομία εμπλέκεται στα χασίσια, στα πιστόλια και στα λαθρέα τσιγάρα του Καρατζούνη και τον Πλεξίδα κάνει τις συμμετοχές. Ο Τζάτζος, ο Μπαλντάς, ο Βασιλείου και ο Κατσάρας Θεοδόσης, ο Πλεξίδας και ο Τζουνάμις ρίξαν την αναγκαίρεση της Καρδίτσας. Φάγαν 50 αφής, φτιάξαν διάφορες καφετέρες στην Καρδίτσα, βιτράς και τα επένδυσαν τα λεπτά σε μαγαζιά. Λαθρέα τσιγάρα των Τρικάλων. Και τα τρίκαλα μπερδεμένοι, ο Μαρινάκης ο Ολυμπιακός Βόλο η Καβάλα, ο Τσακογιάννης η Λιούπολη, είναι όλα στημένα Α, Β, Γ, Δ Εθνική. Πρέπει να διαρρευθεί η Σούπερ Λίγκα και να τις πάρει ομάδες ΕΠΟ. Κατέρες, Βαζέκα και ο Σισέ καλύτερη παιδική στον κόσμο. Κατέρες, Λάμπρος. Ο ΑΟΚ φέτος χωρίς Κατέρι θα πάρει ματέρι κάθε χρόνο. Ξεπλένει χρήμα, ο Τζότζος, ξενοδοχεία, τουριστικά στον Νεοχώρη Καρδίτσας και ξενοδοχεία και Μαϊμού. Τα ίδια και αναγέννηση, ξεπλέ χρήμα. Παντού όλα τα παιχνίδια είναι στεμένα Α, Β, Γ, Δ και τοπικά. Κατέρες, Θεός την μπάλα. Ερωτήσεις, έχεις Λάμπρο, ερωτήσεις. Ερωτήσεις, παιδιά. Ναι, ερωτήσεις, απορίες, παιδιά. Πες μου, πες. Τι ερωτήσω εγώ, ξέρω. Καλογρανά, πώς το μάθατε. Καλογρανά με Δημάκη. Τα κρονά δεν θα πάνε πολύ καλά, απλώς θα σου δουν. Φέτος είναι η άνοδος του Καρασκάκη της Πασχαλής του Εθνικού. Μάλλον ο Καρασκάκης γιατί έχει του Κατέρι το Θεό και θα πάει εκεί που του ανήκει. Μετά την αδικία την περσινή που μας ήσαν και χάσαμε τον Ταυροπό με 2-0 με 2 offside goal. Κατέρις Θεός την μπάλα. Ναι, δήλωσε και το Δημάκη. Δημάκη καλός παίκτης, αυτά τα χωριά απλώς συμπληρώνουν το πρωτάθλημα και τίποτα άλλο. Τα ελέγχει το πρωτάθλημα η ΕΠΣ, ο Παλάσκας, ο Λέκας και ο Πάπαρης. Και θα βγάλουν την Πασχαλίτσα του Καρασκάκη. Πιστεύω θα είναι ο Καρασκάκης λόγω Κατέρι Θεού. Τέλος.